Εδώ βλέπουμε το εξής. Από εδώ είναι ο καβαλάρης. Πίσω. Συνεχίζει στην ευθεία αυτή. Έχει διασωθεί. Η κορυφογραμμή και κάτω έχει διασωθεί όπως υπόθηκε. Εδώ έχουμε μία ευθεία από τον καβαλάρη, η οποία πηγαίνει ανατολικά και φτάνει στο Ξηρονόρος. Το Ξηρονόρος είναι αυτό. Όλη του η περιοχή από πίσω, όπως φαίνεται και από εδώ, η κορυφογραμμή του είναι αυτή, όλη η ανατολική πλευρά και η βορειοανατολική έχει διασωθεί. Και εδώ έχουν διασωθεί πολλά τεμάχια. Αυτό σημαίνει ότι η φωτιά στην ευθεία αυτή από Ξηρονόρος, το οποίο έχει διασωθεί από πίσω, ελαττόδασος, είναι το πιο ωραίο μέρος, ευτυχώς διασώθηκε. Εδώ η πλευρά αυτή και ο καβαλάρης μέχρι το ρέμα που είναι πάνω από τις αρρωδιές έχουν διασωθεί οι κορυφογραμμές. Σημαίνει ότι ήταν μια πολύ καλή γραμμή άμυνας. Η φωτιά έχει φτάσει νύχτα όπως υπόθηκε, δεν έχει ένταση, φαίνεται, και θα μπορούσε να έχει σταματήσει εδώ. Εδώ δεν υπήρχε καμία άμυνα στο καβαλάρι πάνω. Εδώ κάτω υπήρχε μια άμυνα από πυροσβέστες που είχαν έρθει από τη Θεσσαλία στις 5 το απόγευμα, 5 Αυγούστου, και στο Ξηρονόρος επάνω δεν ήταν κανένας. Δύο ρήψεις από ελικόπτερα είχαμε περίπου στη θέση αυτή, αν θυμάμαι καλά. Αυτό. Η φωτιά μπήκε μέσα στο Ξηρονόρος από πίσω, έχει περπατήσει, ήταν έρπουσα, μπήκε σε μεγάλο βάθος, μέχρι και μισό χιλιόμετρο. Έκαψε επιλεκτικά κάποια έλατα, αυτό, έσβησε μόνη της, δεν ήταν κανείς. Εδώ αριστερά, όπως κοιτάμε, είναι το μακρολίβαδο, αυτή πρέπει να είναι η Σκόπελος πίσω εκεί. Όλο το μακρολίβαδο, όπως υπόθηκε, έχει καεί. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα, γιατί είναι μαύρη πεύκη η οποία δεν αναγεννάται. Εκεί κάτω είναι οι καταράκτες Δρυμώνα.